για να μας κάνει ένα χαιρετισμό και να μας πει περισσότερα για την κατάσταση που επικρατεί στο Δήμο Τρίπολης σχετικά με την ανακύκλωση. Κύριε Αντιδήμαρχε. Καλησπέρα και από μένα. Αγαπητοί εκθέτες, αγαπητοί δημότες και επισκέπτες αυτής της έκθεσης Πελοπόννησο Expo. Θα ήθελα να μεταφέρω τον χαιρετισμό του Δημάρχου μας του κ. Παυλή, που για λόγους ενημένων υποχρεώσεων δεν κατέστη δυνατόν να είναι σήμερα κοντά μας. Σας καλωσορίζω στη σημερινή ημερίδα με θέμα την ανακύκλωση. Με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζω τους δύο εξαίρετους επιστήμονες και ομιλητές μας απόψε, τον κύριο Γιώργο Καπώνη και τον κύριο Αγγελακόπουλο Χάρη, ο οποίος την χάνει να είναι συμπατριώτης μας, και θα σας αναλύσουν περισσότερα αυτοί για το θέμα της ανακύκλωσης και το τι πρέπει να κάνουμε. Ο Δήμος Τρίπολης καταβάλει μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να ευαισθητοποιήσει τον πολίτη, να συνειδητοποιήσει τη σημασία της ανακύκλωσης, γιατί πρέπει να κάνει ανακύκλωση και πώς πρέπει να το κάνει. Με ημερίδες, με διάφορες ενημερώσεις στα σχολεία, με εκδηλώσεις και με τόσες άλλες δραστηριότητες προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε τον πολίτη για την ανακύκλωση. Έχουμε κάνει μια άλλη προσπάθεια, έχουμε μεγαλώσει το δίκτυο της ανακύκλωσης. Στα χωριά, δηλαδή, στην περιφέρεια όλη, καταβάλουμε μια προσπάθεια και η περιφέρεια να συμβάλλει σε αυτό και πράγματι ολόκληρος ο Δήμος έχει ανταποκριθεί σε αυτή την προσπάθεια που καταβάλουμε. Δεν είναι τίποτα δύσκολο για να μπορέσουμε να αυξήσουμε αυτή την ανακύκλωση. Καταβάλλοντας αυτή την προσπάθεια, μειώνουμε τον όγκο των απορριμμάτων και αυξάνουμε την ανακύκλωση. Συμβάλλουμε στην οικονομία, συμβάλλουμε στην διάσωση του περιβάλλοντος. Γι' αυτό καλώ όλους σας να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια που καταβάλει ο Δήμος. Εμείς από πλευράς μας ενημερώνουμε τα σχολεία που είναι και το φυτόριο της αυριανής ημέρας, δηλαδή τα παιδιά μας που πρέπει από εκεί να ξεκινήσουμε, να ευαισθητοποιήσουμε τα νοικοκυριά μας για να κάνουμε ανακύκλωση. Δεν είναι τίποτα δύσκολο σε αυτή το να κάνουμε ανακύκλωση. Είναι πάρα πολύ απλά, πάρα πολύ εύκολα, αρκεί να το θέλουμε. Και εφόσον το θέλουμε, μπορούμε να το πετύχουμε. Ο Δήμος είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, είναι ικανοποιημένα τα αποτελέσματα που έχουμε ξεκινήσει και προσπαθούμε εδώ και 2 χρόνια τώρα. Έχουμε διπλασιάσει περίπου τον όγκο της ανακύκλωσης. Είμαστε περίπου στους 80 τόνους το μήνα, έχουμε ξεπεράσει τους 160 τόνους το μήνα. Ο στόχος μας είναι να φτάσουμε στους 500 τόνους το μήνα για να μπορέσουμε να είμαστε ικανοποιημένοι. Με την δική σας προτροπή και τη συμπαράσταση πιστεύω και είμαι σίγουρος ότι θα το πετύχουμε. Πριν καλέσω στο βήμα και να ξεκινήσω, να δώσω μάλλον το λόγο στους ομιλητές, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι ο Δήμος αυτή προσφέρει μια κλήρωση για την σημερινή εκδήλωση. Είναι ένα ποδήλατο το οποίο φεύγοντας υπάρχει ένα ερωτηματολόγιο, υπάρχει μια κάλπη και η κλήρωση θα γίνει την Κυριακή το βράδυ στις 9 η ώρα. Θα καλέσω στο βήμα τους ομιλητές να συνεχίσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως είπε και ο κ. Αντιδήμαρχος, έχουμε 2 εκλεκτούς ομιλητές σήμερα. Ο ένας είναι ο κ. Γιώργος Καπώνης, υπεύθυνος έργων της Ελληνικής Εταιρείας Αξιοποίησης Ανακύκλωσης. Πριν δώσω το λόγο στον κ. Καπώνη, θα ήθελα να πω 2 κουβέντες ποια είναι η Ελληνική Εταιρεία Αξιοποίησης Ανακύκλωσης. Η Ελληνική Εταιρεία λοιπόν Αξιοποίησης Ανακύκλωσης ιδρύθηκε το Δεκέμβριο του 2001 από βιομηχανικές και εμπορικές επιχειρήσεις που είτε διαθέτουν συσκευασμένα προϊόντα στην ελληνική αγορά, είτε κατασκευάζουν διάφορες συσκευασίες.
Η εταιρεία, ανταποκρινόμενη στις διατάξεις του σχετικού νόμου και στοχεύοντας την εκπλήρωση των υποχρεώσεων των διαχειριστών της συσκευασίας με αποτελεσματικό και οικονομικά εφικτό τρόπο, έχει αναπτύξει και υλοποιήσει στη χώρα μας το σύστημα συλλογικής εναλλακτικής διαχείρισης ανακύκλωση, το γνωστό σε όλους μας σύστημα των μπλε κάρτα. Στο μετοχικό κεφάλαιο του εν λόγω συστήματος συμμετέχει κατά 35% και η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας. Επιγραμματικά, η ίδρυση της Ελληνικής Εταιρείας Αξιοποίησης Ανακύκλωσης αντικατοπτρίζει τη συμμετοχή της βιομηχανίας και του εμπορίου στον τομέα της εναλλακτικής διαχείρισης των αποβλήτων συσκευασίας, καταδεικνύει την κοινωνική ευθύνη των επιχειρήσεων απέναντι στο περιβάλλον, προτείνει ένα ευέλικτο και αποτελεσματικό σύστημα που ανταποκρίνεται στις προσπάθειες του σχετικού νόμου και τις προϋποθέσεις, συνιστά το συνδετικό κρίκο για την αποτελεσματική συνεργασία πολιτείας, επιχειρήσεων και αυτοδιοίκησης και τέλος συμβάλλει στην εκπαίδευση των πολιτών πάνω στην έννοια της ανακύκλωσης. Στο σημείο αυτό καλώ τον κύριο Γιώργο Καπώνη για να προχωρήσει στην ομιλία του. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιώργος Καπώνης, όπως ακούσατε. Είμαι εδώ για να εκπροσωπήσω την Ελληνική Εταιρεία Αξιοποίησης Ανακύκλωσης. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας και τον Δήμο Τρίπολης που μας έδωσε τη δυνατότητα να βρισκόμαστε εδώ και μας προσκάλεσε εδώ. Σε αυτή την παρουσίαση θα συζητήσουμε για τα εξής θέματα. Πρώτα θα γίνει μια μικρή παρουσίαση της Ελληνικής Εταιρείας Αξιοποίησης Ανακύκλωσης. Στη συνέχεια θα πούμε δύο λόγια για το έργο της ανακύκλωσης στην Ελλάδα. Και τέλος θα πούμε μερικά στοιχεία για την πορεία του έργου της ανακύκλωσης στο Δήμο Τρίπολης. Λοιπόν, όπως στο πίνακα, τον Οκτώβριο του 1992 έγινε η σύσταση του Υπουργείου Δοσκοπικού Σωματείου. Το 1993-2001 ξεκίνησαν τα πρώτα έργα ανακύκλωσης. Το 2001 έγινε η ψήφιση του νόμου. Στη συνέχεια έγινε η σύσταση της ΑΕΣ. Η ΑΕΣ είναι η αξιοποίηση υλικών συσκευασίας τα αρχικά και είναι η εταιρεία των μετόχων της Ελληνικής Εταιρείας Ανακύκλωσης. Και στη συνέχεια έγινε και η σύσταση της ΕΑ. Το 2003 πραγματοποιήθηκε η έγκριση του ΣΕ, ανακύκλωση, είναι το σύστημα ΣΕ, και το 2009 έγινε η ανανέωση της έγκρισης. Τέλος, έγινε η υποβολή το 2014 του επιχειρησιακού σχεδίου της εταιρείας μας, 2015-2020. Τώρα, ποια είναι η αποστολή της ΕΑ? Η αποστολή της ΕΑ είναι η εξής: είναι η πλήρωση της νομικής υποχρέωσης των συγκεκριμένων επιχειρήσεων, όπλων εκτελεστών συσκευασίας, και η επίτευξη των εθνικών στόχων σύμφωνα με το οικονομικό τεχνικό προγραμματισμό του συστήματος. Οι αρχές της είναι ότι υπάρχει ανοιχτή συμμετοχή των υπόφωνων στο τραπεζικό κεφάλαιο, με τους ίδιους όρους, δηλαδή όποιος θέλει μπορεί να συμμετέχει με τους ίδιους όρους. Γενικά υπάρχει αυτή η αρχή να είναι όσο μπορούν εισάξια και χωρίς διακρίσεις να γίνεται η συμμετοχή στην εταιρεία. Όπως βλέπετε και παρακάτω, υπάρχει ίδια σύμβαση για τους μετόχους και τους μετόχους. Υπάρχει δυνατότητα υπογραφής σύμβασης με κάθε ενδιαφερόμενο μετόχο. Δεν είναι όπως σκοπτεί στο κέρδος, θα δείτε και παρακάτω που έχουμε κάποια στοιχεία για το ισοζύγιο των ισολογισμών της εταιρείας, αλλά στην πέμπτη αξιοποίηση των διατηθέμενων πόρων. Και δεν είναι ισότιμη αντιμετώπιση των υλικών συσκευασίας, γιατί όπως πολύ ίσως γνωρίζετε δεν έχουν όλα τα υλικά την ίδια αξία. Προσπαθούμε να γίνεται σωστή ανακύκλωση, να αντιμετωπίζονται οι επίσης όλες. Και υπάρχει μια στενή συνεργασία με το ΣΟΤΑ. Όπως βλέπετε, υλοποιεί μια πρωτόκολλο για τα ελληνικά δεδομένα συλλογική συνεργασία. Αφενός των παραγωγών και εμπόρων της συσκευασίας και των παραγωγών και με τους ΣΟΤΑ, τους οποίους είναι υπεύθυνοι κατά τον νόμο για τη συλλογή των αγαθών. Στην ουσία, το σύστημα της ΕΑ παίρνει σε μια συνεργασία όλων των διαφορετικούς παράγοντες. Η παραπάνω συνεργασία δεν αφορά μόνο στην ελληνική συνεργασία για την υλοποίηση των απαιτούμενων έργων ανακύκλωσης, αλλά αποτυπώνεται και στην αμερική της ταυτότητας. Τώρα, εδώ βλέπουμε λίγο τη δομή του συστήματος. Βλέπετε ότι από τη μία πλευρά είναι αυτό που προανέφερα, είναι 19 μέτοχοι. Είναι αυτή η μέτοχη, είναι παραγωγή της
οποίοι έχουν τον ΚΕΔΕ, που αποτελεί το 35% της σύστασης της εταιρείας, όπου η εταιρεία έχει τους 150 συγκεκριμένους. Αυτοί είναι οι εταιρείες οι οποίες συμβάλλουν, έχουν μια σύμβαση με την εταιρεία προκειμένου να πιστοποιούνται για τα αποτελέσματα της ανακύκλωσης που οφείλουν να έχουν κάθε έτος. Χαρακτηριστικό είναι ότι 9 μέλη από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΑ είναι εκπρόσωποι της ΚΕΔΕ, ορίζονται από την ΚΕΔΕ. Εδώ ενδεικτικά βλέπουμε, ας πούμε, ποιοι είναι οι μέτοχοι, της ΑΕΣ και αντίστοιχα το 35% είναι η ΚΕΔΕ. Εδώ θα πούμε λίγο τους τρόπους συνεργασίας με τους ΟΤΑ. Υπάρχουν δύο τρόποι συνεργασίας. Ο πρώτος τρόπος συνεργασίας είναι το εξής: είναι με εξοπλισμό συλλογής, λέει κάτι οχήματα κτλ. Αυτά παρέχονται από το σύστημα, συλλέγουν με δική τους ευθύνη και με το προσωπικό τους, το περιεχόμενο του ΔΕΚΑ, έχουν σαν υποχρέωση να μεταφέρουν τα δικά στα κλάι. Στη συνέχεια το σύστημα εξασφαλίζει με δική ευθύνη την διαλογή των υλικών. Πάγια και λειτουργικά έξοδα στα κράη, δηλαδή έχει κάποια κράη που είναι η ουσία στη ΣΕΑ, αλλά συνεργάζεται με τα ιδιωτικά κράη, στα οποία καταβάλει κάποιο τίμημα και αναλαμβάνει ορισμένα από τα λειτουργικά έξοδα των κράη. Και πέρα από αυτά, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι η ενημέρωση. Η διοργανώνηση συνεργασία με το Δήμο έχει γίνει και εδώ στο Δήμο Τρίπολης αναφερθά νομικά διαστήματα και είναι κάποιες δράσεις ενημέρωσης. Πέρα από αυτά τα νησιά, αλλά όχι μόνο, δηλαδή και σε περιπτώσεις που η μεταφορά είναι μια νομαρχιακή, δηλαδή σε μεγάλη απόσταση, η ΕΑ αναλαμβάνει και ενισχύει τα έξοδα της μεταφοράς των αναλογμάτων της συνεργασίας. Ο δεύτερος τρόπος της συνεργασίας είναι ως εξής: οι Δήμοι σχεδιάζουν, οργανώνουν και λειτουργούν τα έργα με τη δική τους πρωτοβουλία και δική τους ευθύνη. Το σύστημα σε αυτή την περίπτωση δεν αναλαμβάνει τη διαχείριση των απορριμμάτων μετά την παράδοση της όπως πριν, αλλά εξακολουθεί να παρέχει τον εξοπλισμό συλλογής και να ενισχύει τον αναπτύσσεων. Ο τρόπος που ενισχύει τους Δήμους είναι στηρίζει το μέσο κόστος διαλογής των υφιστάμενων έργων ανακύκλωσης και υπολογίζεται ανατόνο πλέον. Τον τόνο που διαθέτει που διαθέτουν οι Δήμοι στην αγορά δευτερολογίας. Ας δούμε λίγο κάποια αποτελέσματα. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει μια μείωση στη συσκευασία που διαθέτει στην ελληνική αγορά. Βλέπω ότι το 2018 με το 2015 ήταν το 66% η μείωση. Και φυσικά λόγω της κρίσης των οικονομικών συνθηκών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Εδώ βλέπουμε ένα πρόβλημα που παρουσιάζεται στη χώρα μας και είναι η εισφοροδιαφυγή. Αυτή που είναι η εισφοροδιαφυγή, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι όποια εταιρεία δραστηριοποιείται στην Ελλάδα και εισάγει στην τοπική αγορά συσκευασίες με κάποιο τρόπο, οφείλει να πιστοποιείται ότι αυτές οι συσκευασίες ανακυκλώνονται και να δίνει τις εισφορές τους σε κάποιο σύστημα της οποιοδήποτε είναι αυτό μας που κάνει τα ανακύκλωση. Βλέπουμε λοιπόν ότι το 40% των επιχειρήσεων εισφοροδιαφεύγουν. Αυτό δυστυχώς μειώνει τους πόρους και την αποδοτικότητα που μπορούσε να έχει η ανακύκλωση. Τώρα, βλέπουμε εδώ κάποιες δραστηριότητες της ελληνικής εταιρείας αξιοποίησης ανακύκλωσης. Είναι ο κλασικός μπλεκάρος, που όλοι ξέρουμε. Υπάρχουν περιπτώσεις που σε νησιά, σε ειδικές περιπτώσεις που επινομούν και απαιτείται να υπάρχουν πολλαπλά ρεύματα. Το κύριο έργο είναι ο μπλεκάρος. Υπάρχει το ρεύμα γυαλιού, είναι ξεχωριστό ρεύμα λόγω των ιδιωτήτων που έχει αυτή η συσκευασία γυαλιού, που είναι αρκετά ευαίσθητο, θα το συζητήσουμε και λίγο παρακάτω. Και τέλος, γίνεται επιστοποίηση καταγραφή και σε άλλες πηγές. Είναι τα βιομηχανικά εμπορικά απόγευμα, τα οποία καταγράφονται λεπτά και παρακολουθούνται, δεν είναι αντικείμενο της συνεδρίας. Τώρα, για να έχουμε μια γρήγορη ματιά, θα δούμε ότι καλύπτεται το 92% του πληθυσμού της Ελλάδας, καλύπτεται 296 ΟΤΑ. Βρίσκονται 140.000 τοποθετημένοι κάδοι στην επικράτεια. Έχουμε παραδώσει 474 αρχήματα συλλογής, 32 κέντρα διαλογής των βιώσιμων υλικών, τα λεγόμενα φράι που υπάρχουν ανακυκλώστα. Θα δούμε ότι μέρος αυτών ορισμένα είναι της ιδιοκτησίας ΕΑ, τα περισσότερα είναι ιδιωτικά. Αυτή τη στιγμή εργάζονται το 2.200 εργαζόμενοι σε αυτά τα. Υπάρχουν αυτές οι άμεσες
και 488.000 τόνοι ανακοινώθηκαν συνολικά. Έχουν επενδυθεί 286 εκατομμύρια. Οι επενδύσεις και δαπάνες στην λειτουργία μέχρι σήμερα. Εδώ ενδεικτικά θα δούμε πανελλαδικά που βρίσκονται τα κτάρια στην Ελλάδα. Ο σκοπός είναι να είναι στα στρατηγικά σημεία, δηλαδή να μπορούν να καλύπτουν όσο το δυνατόν περισσότερους δήμους, γιατί μας ενδιαφέρει, όπως είπαμε και πριν, να καλύπτονται και οι δήμοι και να μπορούν να λειτουργήσει η αξιοποίηση της ανακύκλωσης να γίνει όσο το δυνατόν οικονομικότερο και αποτελεσματικότερο. Τώρα λοιπόν εδώ θα δούμε ενδεικτικά τους τόνους, να έχουμε μια ποσοτική αίσθηση των ποσοτήτων όπως λειτουργεί το έργο της ανακύκλωσης. Θα δούμε ότι ο μπλε κάρτας ο πραγματικά απόβλητα είναι σε 145.000 τόνους. Το ρεύμα γυαλιού, το οποίο το αντιμετωπίζουμε ξεχωριστά, είναι στους 8.000 τόνους. Τα βιομηχανικά εμπορικά απόβλητα, τα ΔΕΑΣ, είναι 246. Το χαρτί, επίπων και τα λοιπά υλικά μη συσκευασίες, τα οποία όμως βρίσκονται και στο μπλε κάρτα, αυτά δεν μας αφορούν στην πιστοποίηση που κάνουμε, αλλά ωστόσο αναδιατηρώνονται κανονικά και αξιοποιούνται. Είναι 59.000 τόνους και είναι και λοιπές πηγές με 30.000 τόνους. Εδώ θα δούμε αυτό που λέγαμε και πριν, ότι δεν υπάρχει κάποιο πλεόνασμα στην εταιρεία, δεν είναι σκοπός να επιφέρει κέρδος στους μετόχους της. Ο σκοπός είναι όσο το δυνατόν να έχει μηδενικό έλλειμμα και μηδενικό πλεόνασμα. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό, ότι όσα χρήματα επενδύσουν είναι εισφορές, όσες είναι εισφορές των επιχειρήσεων που συμμετέχουν, τόσες να είναι και οι παροχές της εταιρείας προς τις δήμους και προς τα κτάρια, προς τα κέντρα διαδρομής. Και βλέπετε εδώ ότι μάλιστα τα τελευταία χρόνια είναι αρνητικό. Ωστόσο αυτό το έλλειμμα καλύπτεται από το αρχικό αποθεματικό που δημιουργήθηκε κατά την ίδρυση της εταιρείας. Λοιπόν, εδώ έχουμε τους στόχους. Τώρα οι στόχοι της εταιρείας βλέπουμε πρώτα απ' όλα ποιοι ήταν οι στόχοι. Στο χαρτόνι είχαμε το 60%, έχουμε φτάσει στο 83%. Στο γυαλί έχουμε 32%, με αυτό που σας έλεγα, το μοναδικό υλικό στο οποίο δεν έχουμε πετύχει το στόχο μας. Τα πλαστικά επίσης τα έχουμε καλύψει σε μεγάλο βαθμό και τα έχουμε ξεπεράσει. Τα μέταλλα αντίστοιχα, το ξύλο και βλέπουμε στο σύνολο έχουμε πετύχει το στόχο μας. Τώρα το γυαλί παρουσιάζει λόγω των ιδιωτήτων του αρκετά προβλήματα. Ένα βασικό πρόβλημα είναι το κυριότερο είναι το συστηματικό, το σύσταση δηλαδή, το οποίο σημαίνει ότι χρειάζεται η ειδική μεταχείριση και από τους καταναλωτές και τους δημότες. Χρειάζεται και στη συλλογή από τον Δήμο, γιατί σπάει στα απορριμματοφόρα, και αντίστοιχα μετά στη διαλογή στα κέντρα διαλογής. Είναι ευαίσθητο υλικό, οπότε αυτό είναι εύκολο να χρηματιστεί και να πάει στο υπόλοιπο. Θα το συζητήσουμε και λίγο πιο μετά το ρεύμα γυαλιού που δραστηριοποιείται αυτή τη στιγμή από την εταιρεία μας, υπάρχει και στο Δήμο Τρίπολης. Εδώ πάλι βλέπουμε στους στόχους πόσο της 100 παραπάνω τους έχουμε επιτύχει. Στο καλή παραπάνω. Να πούμε επίσης για τώρα πιο συγκεκριμένα για το Δήμο της Τρίπολης. Είναι το βασικό που μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, ο Δήμος Τρίπολης. Ξεκινήσαμε τη συνεργασία με το Δήμο το 2011. Από αυτή τη σύμβαση προκύπτει ότι η υποχρέωση του Δήμου είναι και η επιλογή των απορριμμάτων συσκευασίας και η διαχείριση αντίστοιχα του υπολείμματος που παράγεται κατά την ανάπτυξη. Η δική μας επαρκή συνολική υποχρέωση σαν εταιρεία ανακύκλωσης είναι να παραδώσουμε εξοπλισμό στο Δήμο και να συνεχίσουμε να παραδίδουμε όσο χρειάζεται η κατάσταση και επεκτείνεται το έργο, να ελέγχουμε τη διαδικασία της ανάκτησης, να ελέγχουμε δηλαδή την ανάκτηση που συμβαίνει στα κτάρια και να την ενισχύουμε. Και επίσης να ελέγχουμε τη διάθεση των προϊόντων. Τα προϊόντα διατίθενται σωστά και να καλύπτουν σε τελικό αποδέκτη που πραγματικά δεν είναι πρόβλημα. Τώρα, βλέπουμε τον πληθυσμό του Δήμου, βλέπουμε ότι είναι ένας μεγάλος Δήμος, ότι έχουμε αυτή τη στιγμή ενεργούς κάδους 769, πιθανότατα να έχουμε αυξηθεί γιατί πρόσφατα παραδόθηκαν στο Δήμο κάποιοι επιπλέον και πρόκειται να παραδοθούν επιπλέον κάτω από άλλα. Συνολικά έχουμε παραδοθεί 945, βλέπουμε ότι είναι λιγότεροι γιατί κάθε χρόνο έχουμε
φυσιολογικής φθοράς και όχι μόνο για αποθοκές από την Ρωσική Φύση. Και έχουμε παραχωρήσει και δύο απορριμματοφόρα. Εδώ θα δούμε τα εντυπωσιακά αποτελέσματα του Λίμνου Τρίγωνος. Βλέπουμε ότι το 2013 ήταν στους 1.200 τόνους, το 2014-1.200 δηλαδή ήταν στα σταθερή πορεία του έργου. Το 2015 ωστόσο βλέπουμε ότι έγινε μια σημαντική προσπάθεια και αντί για 1.200 φτάσαμε στους 1.599 δηλαδή τόνους. Επίσης, πολύ σημαντική αύξηση υπολογίζουμε για το 2016. Βέβαια, τα στοιχεία που έχουμε είναι στοιχεία 9 μήνες. Ωστόσο, από την πορεία, γιατί έχουμε δει τα αποτελέσματα του Οκτωβρίου, από την πορεία του έργου βλέπουμε ότι εκτιμούμε ότι θα φτάσει στους 1.670, μπορεί και 1.800 τόνους. Θα ήθελα να σταθώ εδώ και να πω ότι αυτή η μεγάλη βελτίωση οφείλεται κατά κύριο λόγο στην προσπάθεια που κάνει ο Δήμος και στον κύριο προσωπικά, αλλά και στους υπαλλήλους που ασχολούνται με το θέμα της ανακύκλωσης. Είναι και από την πλευρά της εταιρείας μας με ενημερώσεις που κάνουμε και κάποιες εκδηλώσεις σύμφωνα τα υλικά στηρίζουμε το έργο και θα συνεχίσουμε να το στηρίζουμε. Και όσο βλέπουμε ότι αυτό βελτιώνεται, θα προσπαθούμε και εμείς να στηρίξουμε περισσότερο εξοπλισμό το έργο. Θα ήθελα να πω ότι είναι σημαντικό να φανούμε στους δημότες, γιατί από εκεί ξεκινάμε όλα. Είναι σημαντικό οι πολίτες να δώσουν βάρος στην ανακύκλωση. Πρέπει να το στηρίξουν αυτό. Είναι για δικό τους όφελος, είναι για το όφελος του Δήμου, είναι για το όφελος της χώρας τους. Είναι σημαντικό τα υλικά τα οποία δεν υπάρχει λόγος να καταλήξουν στα ζήτητα, να αξιοποιηθούν στη συνέχεια και να εξοικονομηθούν πόροι, να εξοικονομηθούν η ενέργεια και σίγουρα να αντιμετωπίσουν πολλά προβλήματα και οι Δήμοι. Γιατί όλοι γνωρίζουν τα προβλήματα που έχουμε με τα απορρίμματα και τους γράφους, τα πάντα κτλ. Εύχομαι ήδη ανταποκρίνεται καλύτερα ο Δήμος της Τρίπολης και το υλικό του έχει βελτιωθεί σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Πράγματι και το υλικό από την περιφέρεια του Δήμου έχουν αυξηθεί οι ποσότητες. Σίγουρα υπάρχει δυνατότητα βελτίωσης, είναι αρκετά μεγάλα τα περιθώρια, αλλά είναι σημαντικό και πολύ αισιόδοξο ότι ο κόσμος ανταποκρίνεται και αντιλαμβάνεται το ρόλο της ανακύκλωσης. Στη συνέχεια να περάσουμε λίγο στη Γυαλή. Το Γυαλή έχει μια ξεχωριστή δράση στην εταιρεία μας και από το Δήμο. Θα το δούμε ξεχωριστούς κόδωνες, έτσι ώστε να μην αναμειγνύεται με τα υπόλοιπα υλικά στο κάτω και στα στρέφια. Οπότε έχουμε αυτούς τους κόδωνες που θα παρατηρήσω. Στη συγκεκριμένα στην Τρίπολη είναι 42. Η ευθύνη για τη συλλογή του Γιάννη Σουκασίου μέσω εργολών συλλέγει τους αξιωματικούς που πάνε απευθείας σε εργοστάσιο για λέγοντα και αξιωματικοί. Οι εξυπηρετούμενες επιχειρήσεις είναι 149. Για το 2016 η συλλογή μέχρι τώρα δηλαδή ήταν 10,3 τόνους. Αναμένουμε να αυξηθεί. Φαίνεται να ενδιαφέρει τον κόσμο, σίγουρα μπορεί να γίνει καλύτερη προσπάθεια. Ελπίζουμε στα πράγματα. Τώρα είναι κάποιες απλές φωτογραφίες που για να έχετε όλοι οι πολίτες του πλεκάδες, όλοι οι πολίτες της κόδωνες, τα υλικά της ενημέρωσης, τις σακούλες. Αυτά είναι τα απορριμματοφόρα, τύπος των απορριμματοφόρων που παραχωρούν παραλίγο με συνήθως του Δήμου. Είναι γύρω στα 16 κιλικά και σε κάποιες περιπτώσεις είναι μικρότερα οχήματα. Εδώ βλέπουμε κάποιες μονάδες διαλογής. Μιας και μιλάμε για μονάδες διαλογής, θα ήθελα λίγο να σταθώ στο υλικό των κάδων. Η διαλογή στα κτάρια είναι μηχανική, είναι τεχείο διαλογής. Είναι δηλαδή ότι τα απορρίμματα που πετάει κάτω στο μπλε κάτω διαλέγονται από ανθρώπους. Οπότε είναι σημαντικό να το σκεφτόμαστε αυτό κάθε φορά που τοποθετούμε τα απορρίμματά μας στο μπλε κάτω. Αφενός θα πρέπει όντως να είναι καθαρά, όχι περιπολές, αλλά δεν θα πρέπει να έχουμε μέσα πρόφερες και υπολείμματα, είναι σημαντικό αυτό. Είναι σημαντικό να μην πετάμε οργανικά, τα οποία καταστρέφουν όχι μόνο δεν αξιοποιούνται, αλλά καταστρέφουν τα υπόλοιπα υλικά της εργασίας που βρίσκονται. Σίγουρα ότι βαρύνει πάρα πολύ τις συνθήκες εργασίας των ανθρώπων που βρίσκονται και δουλεύουν και κάνουν τη διαλογή μέσα στα εργοστάσια αυτά. Βλέπουμε εδώ κάποιες άλλες εικόνες, είναι τα υλικά όπως καταλήγουν στα κτάρια, το αδιάλεκτο υλικό που λέμε, από το μπλε κάτω, και στη συνέχεια βλέπετε τη διαλογή που προανέφερα.
κατά την οποία το υλικό ανάλογα με τις ιδιότητες του ξεχωρίζεται και αντίστοιχα ρεματοποιείται και συνέχεια προωθείται στους. Το βλέπετε εδώ, είναι τα κουπάκια αλουμινίου, βλέπουμε δίπλα το τετραπάκ. Εδώ βλέπουμε τα ενημερωτικά έντυπα που κατά καιρούς χρησιμοποιούνται για να ενημερωθεί ο κόσμος και να ρευστοποιηθεί περισσότερο. Αντίστοιχα υλικά. Και γίνονται και κάποιες καταχωρήσεις, όπως έχετε τα ακούσει και στο ραδιόφωνο, και σε τηλεόραση, και σε έντυπα, για την ενημέρωση του κόσμου. Εδώ είναι το Λουναπάρκ, έχουμε πραγματοποιήσει, όπως γνωρίζετε, κάποιες εκδηλώσεις εδώ στο Δήμο Τρίπολη και είχαμε μεγάλη επιτυχία. Είναι σημαντικό γιατί στοχεύουν τα παιδιά που είναι στο μέλλον στην ουσία και που περιμένουν ότι εκεί θα αξιοποιηθεί στο 100% η οικογένεια της ανακύκλωσης. Έχουμε τις αναλυτικές ενέργειες. Και αντίστοιχα πάλι τα παιδιά στο σχολείο. Εδώ έχουμε κάποιους τρόπους στην ουσία που γίνονται οι ενημερώσεις για τα παιδιά. Γίνεται σε ενημερώσεις στα σχολεία, γίνεται όμως και σε Λουναπάρκ. Αυτά είχα να πω σαν ενημερωτικά, δηλαδή με δύο λόγια για την ανακύκλωση. Και σίγουρα υπάρχει ανάλυση που μπορούμε να κάνουμε σε αρκετά χρόνια και αν μπορεί κάποιος να ρωτήσει κάτι που μπορώ να διευκρινίσω. Ευχαριστώ πολύ. Ο δεύτερος ομιλητής μας για σήμερα είναι ο κ. Χάρης Αγγελακόπουλος, τεχνικός διευθυντής περιβάλλοντος της εταιρείας ανακύκλωσης συσκευών ΑΕ. Πριν του δώσω τον λόγο, δύο κουβέντες για να καταλάβουμε ποια είναι αυτή η εταιρεία. Η εταιρεία ανακύκλωσης συσκευών ΑΕ αποτελεί υπεύθυνο φορέα εγκεκριμένο από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας για την οργάνωση, την λειτουργία του συλλογικού συστήματος εναλλακτικής διαχείρισης των αποβλήτων ηλεκτρικού και ηλεκτρονικού εξοπλισμού στην Ελλάδα. Πρόκειται για εταιρεία μη επενδυτικού χαρακτήρα και μη επιδίωξης κερδών. Η ανακύκλωση συσκευών ΑΕ έχει ως πρωταρχική επιδίωξη την επίτευξη των εθνικών στόχων, έτσι όπως αυτοί καθορίζονται από την ευρωπαϊκή αλλά και την ελληνική νομοθεσία. Απότερος στόχος της εταιρείας είναι η μείωση του όγκου των απορριμμάτων και ταυτόχρονα του κινδύνου ρύπανσης του περιβάλλοντος, η μείωση της εξόρυξης και της επεξεργασίας πρώτων υλών με αποτέλεσμα την εξοικονόμηση μη ανανεώσιμων φυσικών πόρων, καθώς και η μείωση των κινδύνων μόλυνσης του εδάφους, του νερού και του αέρα, χάρη στη μείωση των παραγωγικών διαδικασιών και κατά συνέπεια ο περιορισμός των εκπομπών των αερίων του θερμοκηπίου. Στο σημείο αυτό δίνω το λόγο για την ομιλία του στον κ. Χάρη Αγγελακόπουλο, επαναλαμβάνω, τεχνικό διευθυντή περιβάλλοντος της εταιρείας ανακύκλωση συσκευών ΑΕ. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ σημαντική άποψη με την αλλά και τους διοργανωτές της έκθεσης που σκέφτηκαν ότι ένα μικρό αλλά πολύ σημαντικό κομμάτι σε τέτοιες δραστηριότητες είναι η προβολή της ανακύκλωσης σχεδόν και γενικότερα της ανακύκλωσης των ελληνικών ρευμάτων. Τη διαχείριση των αποβλήτων που θα δείτε στην παρουσίασή μου, στην εισήγηση μου, ότι δεν είναι απόβλητα ουσιαστικά, για τους πολίτες είναι δεύτερη ευκαιρία, είναι δεύτερα υλικά. Όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε και προλογήθηκε για την εταιρεία μας ανακύκλωση σχεδόν, είναι μια αναλυτικότατη παρουσίαση. Να σας πω δύο λόγια κατά την δεκαετή παρουσία μου σε αυτή την εταιρεία και την ασχόλησή μου με τη διαχείριση από την ηλεκτρικό λειτουργικό εξοπλισμό. Είναι διπλά χαρούμενος γιατί είναι ίσως η δεύτερη φορά που έχουμε μια παρουσίαση, μόνο η δεύτερη φορά σε όλη την Ελλάδα αρκετές φορές και όπως αναφέρθηκε εδώ όπως καταπολεμήσουμε είναι κριτικά. Η εισήγησή μου σήμερα έχει το εξής κύριο στόχο. Να προβάλλει τις καλές πρακτικές διαχείρισης ΑΕ, θα δείτε αυτόν τον όρο από τον ηλεκτρικό εξοπλισμό, σε τοπικό επίπεδο. Αλλά για να επιτύχει αυτό θα πρέπει να προβάλλει τις καλές πρακτικές σε όλη την επικράτεια, δηλαδή σε όλη την Ελλάδα. Τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Από
ακόμα και ευρωπαϊκά δεδομένα ή παγκόσμια δεδομένα. Όμως, προσπάθησα να προσεγγίσω με την παρουσίασή μου, γιατί σε έναν εκθεσιακό χώρο είναι και οι πολίτες αυτοί που συμμετέχουν και στην ανακύκλωση οι πολίτες είναι αυτοί που δίνουν κυρίως το στίγμα τους. Προσεγγίζω την εισήγησή μου καταρχήν από την άποψη των πολιτών. Δηλαδή, ο όρος ΑΙΕ σίγουρα δεν είναι γνωστός στους πολίτες. Είναι απόβλητα ηλεκτρικού ηλεκτρονικού εξοπλισμού. Δηλαδή, είναι όλες οι συσκευές μας. Αυτές που βλέπετε είναι όλες οι συσκευές που υπάρχουν σε ένα σπίτι, που λειτουργούν σε ένα σπίτι. Κάποια στιγμή όλοι μας τις απορρίπτουμε. Ή αναγκαζόμαστε να τις απορρίψουμε γιατί δεν δουλεύουν, ή λόγω της εξέλιξης της τεχνολογίας θέλουμε να τις αντικαταστήσουμε. Ένα τρυπάκι, ένα παιχνίδι που κάνω σε αυτές παρουσιάσεις είναι το εξής. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσες ηλεκτρικές συσκευές λειτουργούν στο σπίτι μας? Κανένας δεν πετυχαίνει την ερώτηση, κανένας δεν πετυχαίνει μάλλον τη σωστή απάντηση. Δείτε ένα βέλγικο σπίτι, σίγουρα δεν είναι το μέσο σπίτι ενός Έλληνα, αλλά στο σπίτι του ενός Βέλγου πολίτη αυτή τη στιγμή λειτουργούν 120 συσκευές. Πλέον των 120 τεμαχίων συσκευών αυτή τη στιγμή. Όλες αυτές οι συσκευές κάποια στιγμή θα απορριφθούν, θα γίνουν απόφυγες. Οι συσκευές μας λοιπόν, θα σας με συγχωρέσει ο συνάδελφος Γιώργος, οι συσκευές μας δεν μπαίνουν στο blackout. Συγγνώμη για το χι συνάδελφε, αλλά είναι αυτό το σωστό. Δεν μπαίνουν στο blackout. Οι συσκευές μας όταν γίνονται απόβλητα δεν είναι σκραπ παλαιών σιδήρων. Δεν περνάει ο παλιατζής και τις παίρνει τις ηλεκτρικές μας συσκευές. Ο παλιατζής παίρνει πολύ σωστά να σεβαστεί η κοινωνική ομάδα και παίρνει πολύ σωστά τα παλιοσίδερα, όχι τις ηλεκτρικές μας συσκευές. Και γιατί αυτό? Γιατί οι συσκευές μας έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Συγγνώμη που είναι λίγο πολύπλοκο το διάλογο, θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ. Οι συσκευές μας, ανάλογα με το είδος της συσκευής, έχουν διαφορετικό χρόνο ζωής. Όπως φαντάζεστε, πολύ γρήγορα αλλάζουμε ένα κινητό τηλέφωνο σε σχέση με ένα πλυντήριο το οποίο έχει μέσο χρόνο ζωής 8 χρόνια. Ή ένα ηλεκτρικό εργαλείο που το χρησιμοποιούμε για πολύ περισσότερο χρονικό διάστημα. Μεγάλη διάρκεια ζωής λοιπόν έχουν οι καταψύκτες και τα εργαλεία, ενώ αντίστοιχα βλέπετε με κόκκινο και πράσινη ένδειξη το χρόνο ζωής των υπόλοιπων συσκευών. Επίσης, άλλο χαρακτηριστικό αυτό το αποβλήτου είναι ότι είναι παγκοσμίως το διαρκώς αυξανόμενο απόβλητο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα απόβλητα, με όλα τα υπόλοιπα στερεά απόβλητα. Στον κόσμο παράγονται 42 εκατομμύρια τόνοι το έτος, αλλά 42 εκατομμύρια τόνοι το έτος, με μία μέση αύξηση περίπου 5% παραγωγή αποβλήτου. Είναι το μόνο απόβλητο που παράγεται τόσο πολύ. Όλοι οι πολίτες μπορείτε να φανταστείτε γιατί. Γιατί οι ηλεκτρικές συσκευές απορρίπτονται με την εξέλιξη της τεχνολογίας πολύ εύκολα. Όλοι έχετε πια ανταστήσει ένα κινητό ή μια τηλεόραση για να βάλετε μια επίπεδη οθόνη που έχει αυτό που έχει η γιαγιά μας στον κόσμο. Την παλιά τηλεόραση τη μεγάλη. Αν και σήμερα το βάζουμε στα υπόγεια της αποφύγης. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι πάλι αυτό το πολύπλοκο διάγραμμα, είναι ότι όλες οι συσκευές μας όταν λειτουργούν έχουν κάποια χαρακτηριστικά κατασκευαστικά μέρη που δεν είναι επικίνδυνα όταν λειτουργούν. Όταν όμως απορριφθούν, τότε αυτά μπορεί να είναι επικίνδυνα για το περιβάλλον, αν δεν διαχειριστούν σωστά. Όλα αυτά ο νομοθέτης, που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, σε αυτή την οποία η Ευρωπαϊκή Πολιτική έχει λοιπόν προβλέψει ότι πρέπει για ένα ειδικό ρεύμα καταρχήν συσκευών και στη συνέχεια αποβλήτων. Έχει λοιπόν θεσπίσει τις σχετικές νομοθεσίες, τις οποίες η πολιτεία μας έχει εναρμονίσει με κυριότερη τροποποίηση από το 2012 και μετά τη σχετική οδηγία που εμπίπτει στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και την έχει εναρμονίσει η πολιτεία μας το 2014 με τη σχετική νομοθεσία. Μην σας κουράνε με νομοθεσίες. Η νομοθεσία αυτή έχει ως βασική πτυχή την ανάπτυξη εταιριών σαν τη δικιά μας, η οποία είναι μοναδική που επιτελεί αυτό το ρόλο σε συνεργασία με τις αρμόδιες αρχές, δηλαδή ο Οργανισμό Ανακύκλωσης, ο ΤΑΒ, που είναι υπεύθυνοι για τη διαχείριση των αποβλήτων στις χωρικές κοινότητες. Αναφέρθηκαν πάρα πολύ εκτενώς πριν τη
και καθορίζει τη συμβολή, συμβάλλει στην επίτευξη των εθνικών στόχων, συλλογή των παλιών συσκευών μας και εξασφαλίζει όλες τις νομοθετικές υποχρεώσεις, εκπληρώνει όλες τις υποχρεώσεις των παραγωγών του ηλεκτρικού εξοπλισμού. Σύντομα, επειδή είπαμε ότι θα προσεγγίσω σε όλη την γεωγραφική επικράτεια τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή, δείτε μία εξέλιξη από το 2006 έως το 2015. Αυτό που είδατε η διακεκομένη γραμμή να ανεβαίνει είναι ο στόχος της Ελλάδας στη συλλογή των συσκευών που απορρίπτουν από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Έχουμε στοχοποιηθεί να συλλέγουμε 44.000 τόνους συσκευές το χρόνο. Αυτοί οι στόχοι, όπως βλέπετε, επιτυγχάνουν το 2015 συλλέξαμε 48.000 τόνους συσκευών στην Ελλάδα. Και πόσο μάλλον όταν αναθεωρούνται αυτοί οι στόχοι και συγκρίνονται πλέον σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, να πούμε κάτι καλό και για την Ελλάδα μας, σε αυτό το τομέα, σε αυτό το ειδικό ρεύμα που δίνουν στις συσκευές, η Ελλάδα είναι έκτη σε όλη την Ευρώπη. Σε σχέση με αυτό που συλλέγει σε απόβλητο και με αυτό που παράγεται και μπαίνει στην αγορά σαν ηλεκτρική συσκευή. Τι πετυχαίνουμε όμως όλη την Ελλάδα, όπως είδατε, περισσότερες, παραδείγματος το 2015 48.000 τόνους, βλέπετε με μπλε χρώμα την Πελοπόννησο. Στην Πελοπόννησο, είδατε το διάγραμμα, συλλέγουμε περίπου 2.000 τόνους. Μεσοσταθμικά είναι ένα καλό αποτέλεσμα, αν και η περιφέρειά μας, βλέπετε μια μεγάλη περιφέρειά μας, έχει ιδιαιτερότητες, όχι όσες ιδιαιτερότητες έχει η Δυτική Ελλάδα, αλλά έχει ορεινούς όγκους, έχει τις πρόσιτες περιοχές και είναι ένα απόβλητο που συλλέγεται πολύ δύσκολα. Παρόλα αυτά έχουμε πετύχει να συλλέγουμε 2.000 τόνους συσκευές. Πώς? Με υποδομές. Υποδομές που έχουν αναπτυχθεί σε όλη την Ελλάδα. Δείτε τις υποδομές. Τι σημαίνει υποδομές? Καταρχήν, ο πολίτης αυτό που ζητάει είναι κάτι. Και για να συλλέξεις μία συσκευή, πρέπει να σκεφτείς ότι η συσκευή έχει ένα μικρό μέγεθος, από το κινητό τηλέφωνο μικρό σκουπάκι της νοικοκυράς, μέχρι ένα πολύ μεγάλο ιατρικό μηχάνημα. Το πλυντήριο, το ψυγείο. Βλέπετε λοιπόν ότι για κάθε συσκευή υπάρχει ξεχωριστό μέσο συλλογής. Πώς συλλέγονται όλα αυτά? Αν επιτράτε και σε όλη την Ελλάδα συμβαλόμαστε με μεταφορικές εταιρείες ενεργοποιημένες για να μπορέσουμε να συλλέγουμε τις συσκευές. Σας μίλησα για αυτούς τους ειδικούς κλάδους. Έχω προσπαθήσει με ένα διάγραμμα να κατατάξω τις μικροσυσκευές με τέτοιους κλάδους για πιστολάκια και άλλες τέτοιες μικροσυσκευές. Ένα ειδικό ρεύμα τους λαμπτήρες. Οι λαμπτήρες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή μας δίνουν το φως στη σημερινή εκδήλωση είναι λαμπτήρες εξοικονόμησης ενέργειας. Κάποια στιγμή όταν απορριφθούν πρέπει να απορριφθούν σωστά για να μην μολύνουν το περιβάλλον. Οι μεγάλες συσκευές με τέτοιου είδους κοντέινερ και μια εξυπηρέτηση που κάνουμε σε B2B συνεργασία σημαίνει σε μεγάλες εταιρείες παραλαμβάνουν τον εξοπλισμό ο οποίος δεν μπορεί να παραλυφθεί με τα μέσα συλλογής που αναλύσαμε. Τώρα πάλι το ίδιο διάγραμμα στην Ελλάδα χρησιμοποιούνται πάνω από 12.000 τέτοιες σημείες συλλογής. Συγκεντρωμένα 12.000 σημείες συλλογής. Πάλι στην περιφέρειά μας, στην Πελοπόννησο, συγκεντρώνονται, έχουν τοποθετηθεί περίπου 600 σημεία συλλογής, ενώ βλέπετε και το σύμβολο του Τρίπολης, στο Δήμο Τρίπολης τοποθετημένο αυτή τη στιγμή είναι περίπου 58 σημεία συλλογής για τις συσκευές. Και με τη συμβολή του Δήμου, αλλά και εταιρεών που δραστηριοποιούνται και συνεργάζονται με την ανακύκλωση των συσκευών. Κεντρικές υποδομές. Πολύ βασικό είναι, ο συνάδελφός μου πάλι για τα απόδοτα συσκευασιών εξήγησε ότι υπάρχουν υποδομές στην Ελλάδα. Πρέπει να μείνει αυτό και να ακουστεί ότι οι υποδομές υπάρχουν στην Ελλάδα. Δεν είναι ότι το απόβλητο αυτό φεύγει. Ή λέει ο πολίτης που πηγαίνει αυτό το απόβλητο, φεύγει με τους μπλε κάδους ή φεύγει με τους ειδικούς κάδους του δικούς μας και πού πηγαίνει. Υπάρχουν αυτές οι υποδομές. Πρέπει το 8 εργοστάσια που λειτουργούν αυτή τη στιγμή σε όλη την επικράτεια. Οι κοκκίδες είναι στην γεωγραφική περιφέρεια που ακριβώς είναι εγκατεστημένα τα εργοστάσια αυτά. Υπάρχει το πρώτο κοινό σωμάτο στην Αφρική, και στην Περιφέρεια και στην Αφρική υπάρχουν μεγάλες μονάδες επεξεργασίας. Και η απόδειξη σε αυτό είναι κάποια έτσι μικρά διάρκεια, συγκεκριμένες μονάδες εργασίας που
δυστυχώς, αν τα καταφέρω, δεν με βοηθάει ο εξοπλισμός. Είναι δύο μονάδες δεξιάς, είναι διαδικασία διαχείρισης των φαινόμενων και σε το διαπαντός είναι η εξεργασία της παλιάς μας στις οθόνες και αριστερά μια πλήρως μηχανοποιημένη μονάδα στην Κόνιχο, η οποία επεξεργάζεται την παλιά μας ψυγεία. Ρηπαντές για το περιβάλλον. Ανούς ρηπαντές για το περιβάλλον. Όποιος λοιπόν έχει σκεφτεί από εσάς ή όποιος μας ακούει να πετάξει το ψυγείο στο ποτάμι ή δίπλα από το σπίτι, πια να το ξανασκεφτεί, γιατί δείτε ότι μια τέτοια μονάδα πρέπει να λειτουργήσει και να απορριπάνει το ψυγείο. Όμως όλα δεν γίνονται σωστά και έχουμε τους στόχους. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει περιθώριο βελτιστοποίησης, είτε από τις αρμόδιες αρχές, είτε από εταιρείες που είναι και αυτές υπεύθυνες για τη συλλογή του απορρίτου αυτού. Πώς λοιπόν θα βελτιστοποιήσουμε και εφαρμόσουμε καλές πρακτικές για να εξαλείψουμε κακά φαινόμενα? Ποια είναι τα κακά φαινόμενα? Είναι αυτά. Αυτά είναι δίπλα στην πόρτα μας. Όλοι ξέρετε ότι έχουμε πετάξει και λαμπτήρες και τέτοιες συσκευές που μολύνουν το περιβάλλον. Αν δεν είναι στην πόρτα μας, δίπλα την πόρτα μας, είναι σε ένα χωράφι ή σε ένα ρέμα που υπάρχουν παντού. Γι' αυτό ακριβώς η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γι' αυτό ακριβώς εκείνη η νομοθεσία λέει ότι πρέπει να ανακυκλώνουμε και να συλλέγουμε αυτές τις συσκευές. Άρα, υπάρχει δυναμικό, υπάρχουν συσκευές που μπορούν να συλλέξουν παρότι πώς θα γίνει αυτό με καλή λειτουργία όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Θα δείτε ποιοι είναι οι εμπλεκόμενοι φορείς, με εφαρμογή καλών πρακτικών διαχείρισης και με ένταξη νέων προτεραιοτήτων βάσει της ευρωπαϊκής πολιτικής. Δεν είναι τόσο, οι προτεραιότητες δεν είναι τόσο άγνωστες στον πολίτη. Θα δείτε μετά ότι είναι πολύ γνωστές αρχές. Είναι εμπλεκόμενοι φορείς. Είναι εμπλεκόμενοι φορείς που βλέπετε στη διαχείριση του Ευρωπαϊκού. Από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα αρμόδια θεσμικά όργανα μέχρι τα σταθμά, ΣΟΤΑ, ΙΤΑ, ΑΕΦΑ, στις εταιρείες διαχείρισης ΑΕΕ, στα καταστήματα λιανικής πώλησης, πολύ σημαντικό, αλλά και αυτό που γίνει παραπάνω στους πολίτες, στους ίδιους. Όταν οι πολίτες συνήθως συνειδητοποιήσουν καταρχήν ότι έχουν να αναζητήσουν ένα σημείο συνειδητή, μια συσκευή που δεν μπορούν να το πετάξουν, ένα λαμπτήρα, δεν μπορούν να το πετάξουν. Και συνειδητοποιήσουν ότι οι υποδομές αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν, στο Δήμο Τρίπολης υπάρχουν, στα καταστήματα του Δήμου Τρίπολης υπάρχουν, στα καταστήματα όλης της Ελλάδας υπάρχουν, τότε το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να μπουν σε ένα site και να δουν πού μπορούν να ανακοινώσουν. Εγώ έφερα προφανώς το παράδειγμα της Τρίπολης, η Τρολόγια Τρίπολη, θα δείτε στην πλατφόρμα, βγαίνουν πολλά καταστήματα που μπορούν να ανακυκλώσουν ηλεκτρικές συσκευές. Όλοι θα δείτε ένα κάδο που υπάρχει πίσω από την βλέπουμε την κυρία, είναι ζωντανός κάδος που συγκεντρώνει ηλεκτρικές συσκευές. Το πιο καλό είναι που δείχνει η κυρία στο μικρό της φάσης που έχει αυτή τη στιγμή τι κάνει αυτός ο κάδος. Αυτό θέλει. Η ΙΟΤΑ λοιπόν είναι υπεύθυνη για τον περιφερειακό σχεδιασμό. Η ΙΟΤΑ είναι υπεύθυνη για την ανάπτυξη σχεδίων. Η ΙΟΤΑ, όπως κάνει η Δήμος Τρίπολης, είναι υπεύθυνη για να συνεργαστούν με αρμόδια συστήματα αναπτυξής διαχείρισης. Δηλαδή να κάνουν αναπτύξεις σχεδόν. Όλα αυτά θα θέλουν να προσθέσουν. Πρακτικές συμβουλές. Ο υπεύθυνος ανακύκλωσης του ΙΟΤΑ μπορεί να λειτουργεί ένα τηλέφωνο εξυπηρέτησης για τον πολίτη. Να γνωρίζει καταρχήν που υπάρχουν και δεν είναι γιατί δεν γνωρίζουν ότι βρίσκονται σε πρόγραμμα ανακύκλωσης. Θυμηθείτε, μιλάω πάντα για τις ηλεκτρικές συσκευές. Να καταγράφουν τις κλήσεις των δημοτών. Να θεσπίσουν ημέρες ανακύκλωσης της ανακύκλωσης συσκευών. Να προτρέψουν ακόμα περισσότερο με τη στήριξη της ανακύκλωσης συσκευών δράσεις ευαισθητοποίησης για τον πολίτη σε τακτά χρονικά διαστήματα. Οι εταιρείες διαχείρισης να κρίνουν νομοθετικές αρχές, δηλαδή υπάρχει και ο ειδικός τομέας. Οι εταιρείες διαχείρισης που δραστηριοποιούνται στη συλλογή καταβολών ηλεκτρικών και ενεργών εξοπλισμών των συσκευών, η ίνηση νομοθετικών αφεντήσεων, η λειτουργία βάση προτύπων διαχείρισης. Και τώρα κάτι ακόμα που αφορά τους πολίτες. Πρέπει να γνωρίζουν όλοι ότι τα καταστήματα λιανικής πώλησης ηλεκτρικών ειδών οφείλουν να παραλαμβάνουν τη συσκευή, την παλιά μας συσκευή, εφόσον την πάμε στο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών και εφόσον αγοράσουμε κάποια καινούργια. Δηλαδή,
οφείλει κάθε κατάστημα βάση νομοθεσίας να πάρει τη συσκευή πίσω και αυτό είναι απολύτως νομοθετική υποχρέωση. Υπάρχουν και άλλα καταστήματα, δεν χρειάζεται να αναφερθώ, μεγαλύτερης αλυσίδας καταστημάτων που προσφέρουν και την υπηρεσία συλλογής από το σπίτι ηλεκτρικών συσκευών. Αλλά δεν μπορεί κανένα κατάστημα ηλεκτρικών συσκευών να αρνηθεί στον πολίτη, όπου έχει τοποθετηθεί και κάτω, να παραλάβει την παλιά του ηλεκτρική συσκευή. Τα καταστήματα λοιπόν οφείλουν να γνωρίζουν αυτό τη σχέση 1/1 που είπα, αγοράζουν μια συσκευή, παραδίδουν την παλιά μας συσκευή, όλες τις υποχρεώσεις και να τις μεταφέρουν στον καταναλωτή και να τοποθετούν τα μέσα συλλογής. Τώρα, επειδή υπάρχει πεδίο δράσης και επιστοποίησης της συλλογής των ηλεκτρικών συσκευών, πρέπει να κάνουμε και προτάσεις, όχι μόνο ευχολόγια, γιατί πώς θα εξαρτηθεί και όλοι οι υπεύθυνοι φορείς και οι ανακοίνωτες συσκευών. Προτάσεις προς τον πολίτη, προτάσεις προς το Δήμο, υλοποίηση εκδηλώσεων. Βλέπετε, αλλάζει το σηματάκι της ανακοίνωσης όταν το παρατηρήσατε και γίνεται infosite. Γίνεται infosite γιατί είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Η Ευρώπη λοιπόν μας έχει δώσει χρήματα και μας έδωσε χρήματα για ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα στις δύο περιφέρειες Ηπείρου και Θεσσαλίας για να ενημερώσουν οι πολίτες. Αυτές οι εικόνες είναι από δράσεις ανακύκλωσης στις πλατείες, στις βιλάρες, των Ιωαννίνων και άλλων μεγάλων πόλεων των δύο περιφερειών που αναφέρθηκα. Δόξα τω Θεώ, λοιπόν, μας έχει πολλές ευκαιρίες για να γίνουν τέτοιες εκδηλώσεις. Ενημέρωσης κυρίως των πολιτών και κυρίως των μικρών παιδιών. Και για τη δραστηριοποίηση της ανακύκλωσης συσκευών, αλλά και για τη δραστηριότητα της συλλογής των συσκευών. Εκπαιδεύσεις. Υπάρχει δυνατότητα εκπαιδεύσεων τόσο των εταιριών, όσο και των ΟΤΑ, των υπαλλήλων των ΟΤΑ, για το πώς θα διαχειριστούν όλα τα απόβλητα. Βλέπετε εδώ ότι γίνεται παρουσίαση κακών και κακών συζήτηση, προτάσεις για αντιμετώπιση πρακτικών προβλημάτων, γιατί κάθε περιφέρεια έχει τα δικά της πρακτικά προβλήματα και μετάδοση τεχνογνωσίας, η οποία εφαρμόστηκε σε πολλές πόλεις, όπως ανέφερα πριν, εκπαιδεύτηκαν πάνω των 200 υπαλλήλων, ΟΤΑ και άλλων εταιρείων διαχείρισης αποβλήτων ηλεκτρικού εξοπλισμού. Μερικές το φωτογραφικό υλικό από τις σχετικές εκπαιδεύσεις που βρεθήκαν σε αυτές τις εταιρείες. Επίσης, θα έχετε ακούσει ότι μπαίνει στην ορολογία των αποβλήτων μια καινούρια έννοια, η έννοια της κυκλικής οικονομίας. Είναι μια έννοια η οποία θα θεσπιστεί, η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θεσπίσει τις έννοιες της κυκλικής οικονομίας και αναμένει στους επόμενους 3 μήνες να ψηφίσει το πακέτο της κυκλικής οικονομίας. Μη σας μπερδεύω, είναι τόσο απλά τα πράγματα. Η κυκλική οικονομία είναι ένας ορισμός οικονομίας. Απλά όμως, κυκλική οικονομία σημαίνει ότι εκμεταλλεύομαι ό,τι έχω στην πίστη. Το εκμεταλλεύομαι από την πρώτη στιγμή, έτσι ώστε να μην γίνει απόβλητο, να προλάβω να το δημιουργήσω να δημιουργηθεί απόβλητο και στη συνέχεια, εφόσον το πετάξω μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, να επανέλθει στον ίδιο κύκλο ζωής. Και πώς αυτό εμπίπτει στις ηλεκτρικές συσκευές, είναι η προώθηση της κουλτούρας πρόληψης παραγωγής. Πλέον, με ένα άλλο ευρωπαϊκό πρόγραμμα που πάλι μας χρηματοδοτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, προκειμένου να προχωρήσουμε και σε αυτή τη λογική της πρόληψης, υποστηρίζουμε την ανταλλαγή των συσκευών που λειτουργούν, δεν πετάμε τις συσκευές, έχουμε κοινωνική ευαισθησία, συμμετέχουν οι δήμοι σε αυτή τη πλατφόρμα που κατασκευάζεται, σχεδιάζουμε, αναπτύσσουμε προγράμματα κοινωνικής ευαισθητοποίησης, δίνουμε στους πολίτες που έχουν ανάγκη παλιές συσκευές που λειτουργούν. Μέσω συγκεκριμένων προγραμμάτων, αυτά μπορούν να υλοποιηθούν από προγράμματα όπως το συγκεκριμένο το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Rewind. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κατακλείδη να πω ότι σε αυτή τη διαχειριστική αλυσίδα υπεύθυνοι είμαστε όλοι. Και οι πολίτες και οι εμπλεκόμενοι φορείς. Όλα ξεκινούν από τη συνείδηση των πολιτών για το τι κάνει, πού απορρίπτει το απόβλητό του. Δόξα τω Θεώ, οι υποδομές αυτή τη στιγμή υπάρχουν για ένα καλύτερο μέλλον για το κοινό μας. Ευχαριστώ πολύ.
Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις προς τους ομιλητές μας. Αν δεν υπάρχουν, κύριε Δήμαρχε, θέλετε να πείτε κάτι? Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τους ομιλητές μας. Θεωρώ ότι θα φύγουμε πλουσιότεροι από γνώσεις και από ενημέρωση. Ας ελπίσουμε αυτά που ακούσαμε να τα κάνουμε πράξη, να τα μεταφέρουμε και στους δίπλα μας, να επιβάλλουμε αν είναι δυνατόν και τους διπλανούς μας, να αποφύγουμε αυτά που βλέπουμε στα ρέματα και στα οικόπεδα και στα διάφορα πεζοδρόμια. Ο Δήμος και πάλι έχει το τετραψήφιο αριθμό, το 1581, το οποίο μπορούμε να καλούμε το Δήμο για να μας έρθει δίνοντας ένα ραντεβού να παραλάβει τα ογκώδια αντικείμενα που έχουμε, χωρίς να τα κατεβάζουμε και να τα εγκαταλείπουμε ανέλεγκτα σε πεζοδρόμια, σε οικόπεδα, σε στάδια, στα πάρκα, παντού. Αυτό είναι ένας τρόπος ζωής που πρέπει όλοι να συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ και πάλι τους ομιλητές και θα ελπίζω και δεσμευόμεθα ότι θα ξανακάνουμε και άλλες τέτοιες ημερίδες προκειμένου να ενημερώσουμε τον κόσμο, τους δημότες μας, που και πάλι για άλλη μια φορά τους ευχαριστώ, διότι από ό,τι ακούσαμε από τα αποτελέσματα έχουν ανταποκριθεί, συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια και ελπίζω ότι θα γίνουν αρρωγοί και θα προσφέρουν την προτροπή τους και στους υπόλοιπους δημότες προκειμένου να αυξήσουμε και να είμαστε ακόμα πιο κοντά στο στόχο που έχουμε βάλει για την ανακύκλωση και των ηλεκτρικών συσκευών αλλά και των αντιπροσώπων υλικών που σήμερα χρησιμοποιούμε στο σπίτι μας. Υπάρχει ακόμα μια ημερίδα που θα κάνουμε σε άλλες μέρες, η οποία θα είναι σχετικά με την ανακύκλωση, την κομμοστοποίηση, συγγνώμη. Λοιπόν, και πάλι σας ευχαριστώ όλους σας. Στο βάθος έχουμε ένα καφέ και